Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, καλησπέρα σας. Ξεκινάει η 19η συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου Καβάλας στις 28 Σεπτεμβρίου 2015. Πριν η κυρία Δήμαρχος προβεί σε κάποιες ανακοινώσεις, διαβάζω προς το σώμα μία επιστολή από το συνδυασμό «Ο τόπος της ζωής μας», η οποία έχει να κάνει με την αντικατάσταση μελών που εκπροσωπούν τη Δημοτική Παράταξη σε όργανα της διοίκησης του Δήμου και τα νομικά πρόσωπα. Ο κύριος Δημήτριος Βαρβέρης, Δημοτικός Σύμβουλος της Παράταξης, υπέβαλε την παραίτησή του από τη θέση του Δημοτικού Συμβούλου, όπως και από όλες τις υπόλοιπες θέσεις σε επιτροπές που κατέλαβε λόγω της ιδιότητάς του αυτής. Επιτροπή Ποιότητας Ζωής, Σχολική Επιτροπή Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης. Η θέση του κυρίου Βαρβέρη κανονικά καταλαμβάνει στο Δημοτικό Συμβούλιο ο πρώτος επιλαχών κύριος Βασίλειος Ζοπόγλου, ο οποίος με την παρούσα επιστολή μας γίνεται γνωστό ότι υποβάλλει και αυτό στην παραίτησή του. Πλην όμως για λόγους... Άμα δεν αλλάζει η ώρα, αλλάζουν το πρόσωπο, πρόεδρε. Καθηγητής είστε, κύριε Παπαδόπουλο. Θα ακολουθήσουμε τη διαδικασία. Τώρα είναι κάτι αστείο που λέω τώρα και γελάτε και μιλάτε μεταξύ σας. Αν είναι κάτι αστείο πείτε, να το ξέρω. Λοιπόν, παρακαλώ. Κύριε Παπαδόπουλε, πρέπει να γνωρίζετε ότι θα ακολουθήσουμε τη διαδικασία. Ο κύριος Ζοπόγλου θα κληθεί να ορκιστεί. Θα υποβάλει την παραίτηση του στη συνέχεια, εφόσον έτσι έχει αποφασίσει ο συνδυασμός. Και τη θέση θα καταλάβει η κυρία Κατερίνα Ιωαννίδου, η οποία σήμερα παρακολουθεί και τη συνεδρίαση. Κατερίνα, έλα εδώ μπροστά. Κάτσε. Έλα εδώ. Λοιπόν. Δεν φαίνεται εδώ, δεν έχει επισυναυθεί. Εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να τον καλέσουμε και μπορεί να κάνει τη δήλωση από πίσω, να μην γίνει ορκομοσία, να είναι παρέα. Λοιπόν, οπότε με την τακτοποίηση εν τέλει της κυρίας Ιωαννίδου θα διαμορφωθούν ανάλογα και οι θέσεις τα υπόλοιπα νομικά πρόσωπα. Λοιπόν, ακόμη μια γυναίκα στο Δημοτικό Συμβούλιο, μακάρι, επιτέλους. Έφερες άνεμο αλλαγή σήμερα. Εγώ τον έφερα ο Μάκης ποτέ. Τίποτα άλλο. Έχετε να πείτε τίποτα άλλο. Τιμωρία. Παρακαλώ. Λοιπόν, κυρία Δήμαρχε, έχετε το λόγο για τυχόν ανακοινώσεις προς το σώμα. Καλησπέρα σε όλους, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι. Ενημέρωση θα κάνω απλώς ότι αύριο το πρωί φεύγω στην Αθήνα, θα λείψω για 2 μέρες. Την Τρίτη συνεδριάζει η Επιτροπή Υγείας της ΚΕΔΕ, εκτάκτως, με θέματα που αφορούν τους κανονισμούς των δημοτικών παιδικών σταθμών και τις ενστάσεις μας για αυτούς και βέβαια το προσφυγικό. Ό,τι νεότερο μάθω στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο, ευχαρίστως να σας το ανακοινώσω. Και φυσικά συζήτηση για όλα τα υπόλοιπα θέματα τα οποία μας καίνουν και να δούμε τι θα γίνει και πού θα πάνε τα αποτελέσματα. Την Τετάρτη έχω 2 ραντεβού. Το ένα είναι με το Υπουργείο Δόμησης, τη Διεύθυνση Δόμησης, αφορά το λιμάνι Φίλιππος Β. Και το δεύτερο είναι το μεσημέρι με το ΤΑΙΠΕΔ, αφορά φυσικά και πάλι το λιμάνι, αλλά με την ευκαιρία και άλλα θέματα όσα μας καίνε στο Δήμο. Είναι μια καλή ευκαιρία να τα πάρω μαζί μου, είναι έτοιμος ο φάκελος. Θα είμαι έτοιμη να απαντήσω αργότερα σε όσα ερωτήματα μου κάνετε. Τα διαβάζω από τον τύπο μερικά. Είμαι σίγουρη ότι θα θέλετε κι άλλα να με ρωτήσετε. Είμαι πρόθυμη. Ποτέ δεν το αποποιήθηκα αυτό το κομμάτι του ρόλου μου. Θα σας πω όμως και μια καλή είδηση, γιατί όλο μαύρες και άραχλες ειδήσεις παίρνουμε. Να και μια καλή είδηση.
Την Παρασκευή ο καινούριος Υπουργός Αγροτικής Οικονομίας, ο κύριος Αποστόλου, υπέγραψε την έγκριση παραχώρησης του υφισταμένου χιτά κατά χρήση τα 36 στρέμματα για 25 συν 10 χρόνια. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο βήμα. Πριν από τις εκλογές είχα καταφέρει να πάρω την υπογραφή του κυρίου Καψί, που ήταν πάλι υπουργός υπηρεσιακός αγροτικής οικονομίας, αλλά έπρεπε να υπογράψει και ο επικεφαλής υπουργός του ΠΕΚΑΝ, ο οποίος δεν υπέγραψε μετά από υπόδειξη της κυρίας Πρωθυπουργού, της κυρίας Στάνο, ότι οι υπηρεσιακοί υπουργοί δεν επιτρέπεται να βάζουν πολλές υπογραφές. Λοιπόν, την πήραμε την υπογραφή και εκτός από αυτό δημοσιεύθηκε στο ΦΕΚ ο επακριβής καθορισμός των περιγραφικών ορίων και του εμβαδού του καταφυγίου αγρίας ζωής του Αγίου Τιμοθέου, Κιούπια, Σούβαση, Εσκίκα, Πούλε και όλα τα σχετικά, δηλαδή του χιτά Καβάλας. Είναι ένα πάρα πολύ καλό βήμα, μια πάρα πολύ ευχάριστη είδηση, γιατί από εδώ και έπειτα προχωρούμε με τα υπόλοιπα, με τις υπηρεσίες στις οποίες είναι σταματημένη η αδειοδότηση του χιτά μας, διότι το ίδιο το κράτος μας μπλοκάρει, αλλά ευτυχώς υπάρχουν και λειτουργοί οι οποίοι καταλαβαίνουν και επομένως σε αυτές τις καταστάσεις το ίδιο το κράτος και μας ξεμπλοκάρει. Αυτά είχα να πω, δεν θα πω τίποτα άλλο, κύριε Πρόεδρε. Θα απαντήσω ευχαρίστως στις ερωτήσεις σας. Λοιπόν, για να τηρήσουμε σωστά τη διαδικασία, παρακαλώ πολύ, επί των ανακοινώσεων